Ήδη στα μάτι το 2 ευρώ υπάρχει η αμόλυβδη το λίτρο σε πολλά πρατήρια στα Δωδεκάνησα και σε άλλες περιοχές, αλλά από ό,τι φαίνεται εν ώψη του Πάσχα θα δούμε το 2 μπροστά από την 95 την αμόλυβδη στα περισσότερα πρατήρια της χώρας, είναι έτσι? Είναι σχεδόν βέβαιο, καλημέρα Μιχάλη, κυρίες και κύριοι. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι οι τιμές θα αυξηθούν στα πάνω από 2 ευρώ και ας ευχόμαστε να μην πάμε στα επίπεδα του περσινού καλοκαιριού, όπου έφτασε η μέση πανελλαδική τιμή στα 2,41 ευρώ ανά λίτρο. Πάντα μιλάμε για τη βενζίνη, την αμόλυβη των 95 οκτανίων. Βεβαίως τότε ήταν 2,41 σε μέση πανελλαδική. Ξεπέρασε και τα 2,50 και τα 2,60, έφτασε και τα 2,70. Όπως και προανέφερες, υπάρχουν περιοχές που ήδη, όπως οι Κυκλιάδες, τα Δωδεκάνησα, η Ευρυτανία, η Λευκάδα, που οι τιμές δεν έπεσαν καθόλου κάτω από τα 2 ευρώ το λίτρο. Τώρα όμως πάμε και σε πανελλαδικό επίπεδο προς αυτά τα επίπεδα. Πρόκειται για μια πολύ δυσμενή εξέλιξη όχι μόνο για τους καταναλωτές, καθώς θα επηρεάσει και τις μεταφορές, θα επηρεάσει το κόστος παραγωγής προϊόντων και θα μπούμε, όπως προαναφέρθηκε, και σε ένα πληθωριστικό τσουνάμι. Αυτό αναμένεται να δημιουργήσει μεγάλη κόπωση στους καταναλωτές, διότι ήδη υφίσταται τις επιπτώσεις μιας πολύ σημαντικής ανόδου στις τιμές των τροφίμων. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι είμαστε από τις ακριβότερες χώρες στον κόσμο και μεταξύ των 4 πρώτων χωρών στην Ευρώπη στην αμόλυβδη βενζίνη, και αυτό εξαιτίας της υψηλής φορολογίας. Το προηγούμενο διάστημα, παρά το γεγονός ότι άλλες χώρες... Και εδώ νομίζω στα μάτια είναι ο κόμπος, το κτένι, είναι ο ειδικός φόρος στα καύσιμα που πρέπει η κυβέρνηση, οι υπεύθυνες, οι αρμόδιες αρχές να τον δουν, να δουν το θέμα του υψηλού φόρου στα καύσιμα. Του ειδικού φόρου που ουσιαστικά ανεβάζει την τιμή της βενζίνης και του πετρελαίου κίνησης στα ύψη.